Μπορείτε να φανταστείτε κάθε άτομο στον πλανήτη να σας δίνει $1? Δεν θα δυσκολευτούν, αλλά εσείς θα γίνετε ξαφνικά εκατομμυριούχος. Σπουδαία! Το ερώτημα όμως είναι πώς να τους ενθαρρύνετε να το κάνουν. Όλες οι λαμπρές ιδέες είναι απλές. Γινόμενοι μέλος του Διεθνούς Συστήματος Αλληλοβοήθειας Gold Line International, θα λαμβάνετε εκατοντάδες εμβάσματα στους λογαριασμούς σας καθημερινά. Και δεν θα είναι $1, αλλά 5, 10 ή και $15. Άνθρωποι από όλη την Ιφίλιο θα σας στέλνουν οι ίδιοι χρήματα. Ο στόχος του συστήματος είναι να παρέχει στο μέγιστο αριθμό ατόμων επιπλέον πηγή εισοδήματος. Εγγραφή στο σύστημα Gold Line μπορείτε να κάνετε μόνο με πιστοποιητικό πρόσκλησης από υφιστάμενο μέλος. Το τέλος εγγραφής είναι $55. Τα χρήματα αυτά διανέμονται αυτόματα στα άτομα των οποίων τα ονόματα αναφέρονται στο πιστοποιητικό πρόσκλησης. $10 μεταφέρονται στο λογαριασμό του ατόμου, το οποίο αναφέρεται στην τελευταία γραμμή του πιστοποιητικού. $5 στο έκτο, πέμπτο, τέταρτο, τρίτο και δεύτερο άτομο στη σειρά. $15 στο πρώτο άτομο στη σειρά. Τα τελευταία $5 πάνε στο σύστημα Gold Line ως το τέλος εξυπηρέτησης του λογαριασμού σας. Βάσει του πιστοποιητικού πρόσκλησής σας, το σύστημα σας εκδίδει προσωπικό πιστοποιητικό με το όνομά σας στο τέλος. Τα άλλα ονόματα μετακινούνται μία γραμμή πιο πάνω στη σειρά. Από τώρα και στο εξής, μπορείτε να προσκαλέσετε νέα μέλη στο Διεθνές Σύστημα Αλληλοβοήθειας εσείς οι ίδιοι. Μπορείτε να τυπώσετε το πιστοποιητικό και να το δώσετε στον καθένα ως πρόσκληση στο σύστημα. Θα λάβετε και ένα προσωπικό σύνδεσμο στο σύστημα Gold Line για διαδικτυακές προσκλήσεις. Ο στόχος του συστήματος είναι να βοηθήσει το μέγιστο αριθμό ατόμων να αποκτήσουν επιπλέον πηγή εισοδήματος, προσκαλώντας τους στο Gold Line International. Δίνοντας σε άλλους μια ευκαιρία οικονομικής ευημερίας, αυξάνετε το δικό σας εισόδημα. Κάθε φορά που ένα νέο μέλος εγγράφεται με το πιστοποιητικό πρόσκλησή σας, παίρνετε αυτόματα $10 στο λογαριασμό σας, καθώς το όνομά σας βρίσκεται στο τέλος της σειράς. Εξάλλου, το προσωπικό πιστοποιητικό του νέου μέλους εκδίδεται βάσει του δικού σας με το όνομά σας να ανεβαίνει μία γραμμή. Ακολούθως, νέα μέλη εγγράφονται χρησιμοποιώντας τα πιστοποιητικά των ατόμων που προσκαλέσατε. Παίρνετε ξανά χρήματα και το όνομά σας ανεβαίνει στη σειρά. Φανταστείτε, έχετε καλέσει μόνο 5 άτομα στο Gold Line. Το εισόδημά σας τώρα λοιπόν είναι $50 και το όνομά σας είναι στην έκτη γραμμή 5 προσωπικών πιστοποιητικών των νέων μελών. Κάθε προσκεκλημένος σας θα καλέσει 5 άτομα. Θα λάβετε $125 και το όνομά σας πάει στην πέμπτη γραμμή σε 25 νέα πιστοποιητικά. Τότε λαμβάνετε $625 και το όνομά σας εμφανίζεται στην τέταρτη γραμμή σε 125 πιστοποιητικά. Το επόμενο βήμα, $3.125 και το όνομά σας εμφανίζεται στην τρίτη γραμμή σε 625 πιστοποιητικά. Τότε λαμβάνετε $15.625 στο λογαριασμό σας. Και τώρα το όνομά σας είναι στη δεύτερη γραμμή σε 3.125 πιστοποιητικά. Τότε είναι $78.125. Και τώρα το όνομά σας είναι στην πρώτη γραμμή σε 15.625 πιστοποιητικά. Και τέλος, 78.125 άτομα εγγράφονται με πιστοποιητικά όπου το όνομά σας είναι στην κορυφή. Που σημαίνει λαμβάνετε $1.171.875 στο λογαριασμό σας. Συνολικά έχετε λάβει $1.269.550 και το όνομά σας αναφέρεται σε 19.530 πιστοποιητικά που χρησιμοποιούν νέα μέλη για εγγραφές καθημερινά. Άρα, συνεχίζετε να λαμβάνετε όλο και περισσότερα χρήματα στο λογαριασμό σας. Κάθε μέρα θα λαμβάνετε όλο και περισσότερα εμβάσματα και αυτή η διαδικασία δεν σταματά ποτέ. Υπάρχει ένας γενικός κανόνας για όλα τα μέλη να συνεισφέρουν $25 ετησίως. Τα χρήματα αυτά διατίθενται αυτόματα στα άτομα των οποίων τα ονόματα αναφέρονται στο πιστοποιητικό πρόσκλησης της εγγραφής. Κάθε ένα από τα άτομα αυτά θα λάβει $3.
Τα τελευταία $4 πάνε στο σύστημα Goldline ως το τέλος εξυπηρέτησης του λογαριασμού σας. Έτσι, θα λαμβάνετε ετησίως επιπλέον βοήθημα από όλα τα μέλη που χρησιμοποίησαν για εγγραφή πιστοποιητικά πρόσκλησης με το όνομά σας. Στο παράδειγμά μας, λοιπόν, θα λαμβάνετε ετησίως ένα βοήθημα των συνολικά $300.000 από σχεδόν 100.000 μέλη. Υπόψη πως σε αυτό το παράδειγμα καλέσατε μόνο 5 άτομα. Αλλά μπορείτε να καλέσετε όσα άτομα θέλετε. Αποκτήστε το προσωπικό σας πιστοποιητικό Goldline International αμέσως τώρα. Πείτε στους φίλους σας για το Διεθνές Σύστημα Αλληλοβοήθειας και απλώς δείτε τα χρήματα να συσσωρεύονται στο λογαριασμό σας.